Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο Πνευματικό Κέντρο των Μπράχμα Κουμάρης. Ένα κέντρο διαλογισμού και κέντρο προσωπικής και πέρα από προσωπικής πνευματικής ανάπτυξης. Για όσους έρχεστε για πρώτη φορά, καλώς ήρθατε. Και για όσους έρχεστε για δεύτερη φορά, επίσης καλώς ήρθατε στη σημερινή παρουσίαση που έχει να κάνει με την ευτυχία. Με τα βήματα για την πολυπόθητη ευτυχία. Η Μάργαρετ Μπέιρον είναι εδώ από το Λονδίνο, ιδιαίτερη καλεσμένη μας. Μάργαρετ Μπέιρον. Μπάρον. Okay. Παρόν. Είναι 20 χρόνια με τους Μπράχμα Κουμάρης, στο κέντρο του Λονδίνου, από εκεί που ξεκίνησε η υπηρεσία στη Δύση, όταν άνοιξε τα φτερά της από την Ινδία. Άρα 20 χρόνια εκεί και εργάζεται ως σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης σε ένα κολέγιο. Διοργανώνει εκεί αντίστοιχα σεμινάρια. Πέρα από αυτά, τα χαρακτηριστικά της Μάργαρετ, τουλάχιστον για μένα, γιατί είναι και κάποιες μέρες εδώ για ένα ιδιαίτερο retreat που είχαμε, είναι η αναλαφρότητά της, η αίσθηση του χιούμορ και αντίστοιχα το βάθος της στο πνευματικό, για τις αλήθειες τις πνευματικές και τον ενθουσιασμό της να τα μεταφέρει, κάτι το οποίο είναι από ό,τι είδα αστήρευτο, και αυτό είναι πολύ εμπνευστικό, να μπορείς να μεταδίδεις βασικές πνευματικές αλήθειες με ανάλαφρο και σύγχρονο τρόπο, έτσι ώστε να είναι χρήσιμες στην καθημερινότητά μας, γιατί αυτός είναι και ο σκοπός της πνευματικότητας. Οπότε ας την ακούσουμε. So we have a PowerPoint. Έχουμε μια παρουσίαση στο PowerPoint. So while that's getting set up, just to say I'm really happy to be with you all. Μέχρι να γίνουν οι ετοιμασίες, θα ήθελα να σας εκφράσω ότι είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ μαζί σας. This is the first time I've ever been to Greece. Και είναι η πρώτη μου φορά εδώ στην Ελλάδα. And I'll never forget it. Και δεν πρόκειται να την ξεχάσω. I'm going to be advertising it wherever I go. Θα τη διαφημίζω όπου και να πάω. So we're going to go on a little journey tonight. Θα ταξιδέψω, θα κάνουμε ένα ταξίδι απόψε. And I want to take you on that journey for you deeply personally. Θα ήθελα να σας πάρω σε ένα ταξίδι το οποίο είναι προσωπικό σας ταξίδι, εσωτερικό ταξίδι. And it's really nice to do a topic like 7 steps to happiness when you feel happy. Και είναι ένας ωραίος τίτλος για σεμινάριο αν είσαι ευτυχισμένος, τα 7 βήματα της ευτυχίας. But to tell you the truth, I haven't always been happy. Και για να σας πω την αλήθεια, δεν ήμουν πάντα ευτυχισμένη ή δεν είμαι πάντα ευτυχισμένη. I've experienced many other emotions too. Έχω βιώσει πολλά άλλα συναισθήματα επίσης. So if you're in this gathering and you're feeling not so happy, και αν είσαι σε μια τέτοια συνάθρηση και δεν νιώθεις και πολύ ευτυχισμένος, I totally understand that too. Το οποίο γίνεται άμεσα κατανοητό. In fact, I know some of these quite deep emotions like trauma. Όπως για παράδειγμα υπάρχουν συναισθήματα όπως το τραύμα, το guilt, η ενοχή, shame, η ντροπή, regrets, το μετάνιωμα, depression, η κατάθλιψη, and all those sort of things. Όλα αυτά τα πράγματα. But what I'd like to share with you tonight is what I've learnt. Αυτό που θα ήθελα να σας μοιραστώ απόψε είναι ότι έχω μάθει are really important steps if you want to become happy a lot of the time. Όλα αυτά που έχω μάθει ως βασικά βήματα για την ευτυχία το μέγιστο του χρόνου που μπορούμε να έχουμε. I mean, this university, the Brahma Kumaris, is completely radical. Αυτό το πανεπιστήμιο, το πνευματικό πανεπιστήμιο των Μπράχμα Κουμάρης είναι ιδιαίτερα ριζοσπαστικό. Because it's aiming for constant happiness. Γιατί έχει σαν σκοπό την σταθερή ευτυχία. Not a little bit of happiness on a Sunday or a little bit of happiness on a Tuesday, but we're aiming for constant.
Όχι λίγη ευτυχία την Κυριακή, λίγη ακόμη ευτυχία την Τρίτη, αλλά έχουμε σαν σκοπό τη σταθερή ευτυχία. So, but in order to have constant happiness, you have to have deep realization and understanding. Αλλά για να έχεις σταθερή ευτυχία χρειάζεται να έχεις βαθιά επίγνωση και κατανόηση. And so tonight I'm going to include some of the steps. Και έτσι σήμερα θα συμπεριλάβω κάποια από τα βήματα. But if you'd like to really experience constant happiness in your life, Αλλά αν θέλετε πραγματικά να βιώνετε σταθερή ευτυχία στη ζωή σας, then you have to come and study here on quite a deep level. χρειάζεται να έρθετε να μελετήσετε σε ένα βαθύ επίπεδο. But even if you work with these 7 steps, Αλλά ακόμη και αν εργαστείτε πάνω σε αυτά τα 7 βήματα, then you can easily have more happiness in your life. πολύ εύκολα θα μπορείτε να έχετε περισσότερη ευτυχία στη ζωή σας. So here's our little man. He's going to be running all the way through. Αυτός είναι ο μικρός μας ανθρωπάκος και θα τρέχει μαζί μας σε όλο το σεμινάριο. And if you count, he's actually running up 7 steps. Και αν μετρήσετε ακριβώς, ανεβαίνει 7 σκαλοπάτια. So before we start, I'd like to invite you to think of a situation in your life that you find somewhat challenging. Πριν όμως ξεκινήσουμε, θα ήθελα να φέρετε στο νου σας μια κατάσταση της ζωής σας, στην οποία θεωρείτε ότι έχει πρόκληση για σας. And usually the challenging situations in our life usually have people in them. Και, Usually the challenging situations in life have people in them. Και συνήθως οι καταστάσεις, οι κρίσιμες που περνάμε στη ζωή μας έχουν μέσα και ανθρώπους, σχέσεις με ανθρώπους, με άλλους ανθρώπους. Occasionally it's just a situation. Σποραδικά είναι μόνο η κατάσταση από μόνη της ως κρίσιμη. But most of the deep challenges come from our interaction with other people. Αλλά οι βαθύτερες προκλήσεις στη ζωή μας συναντώνται όταν υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι εκεί. Would you agree? Συμφωνείτε? So, is there anyone who's free from any challenges in their life? Please raise your hand. Είναι κάποιος ο οποίος είναι ελεύθερος από οποιαδήποτε πρόκληση στη ζωή του? Σηκώστε χέρι όποιος. So we're all in the same boat. Έτσι όλοι βρισκόμαστε στο ίδιο καράβι. So I'd like to you to take one situation in your life. Θα ήθελα λοιπόν να επιλέξετε μία κατάσταση and we're going to journey with that one. Και θα ταξιδέψουμε μέσα από αυτήν. Because if you can map what's been shared onto that one situation, it will become more meaningful for you. Γιατί αν μπορέσετε να χαρτογραφήσετε αυτήν την κατάσταση, τα πράγματα θα αποκτήσουν πιο μεγάλο νόημα για σας. And we hope then that you leave tonight with some insights into that particular situation. Και εύχομαι να έχετε συνειδητοποιήσεις πάνω σε αυτήν την κατάσταση που θα επιλέξετε μέχρι το πέρας της συνάντησής μας. Is that okay? Είναι εντάξει? Good. So the first slide. Η πρώτη διαφάνεια. Don't worry, I have it in English. Μην ανησυχείτε, τα έχω και στα αγγλικά παράλληλα. So the first slide is all about acceptance. So έχει να κάνει με την αποδοχή. In English it rhymes accept all, everything. So let go of resistance. It's all about letting go resistance. So if we go on to the next slide, it actually explains what I asked you. Έχει να κάνει με το να αφήνουμε την αντίσταση, να αποδεχόμαστε. Just go to the next. And you might have to press again. Yeah. Yeah. So I can't read that, but in English it says accept all. Αποδέχομαι τα πάντα. Let go of resistance. Και παραδίδω κάθε ή αφήνω κάθε αντίσταση. If you go to the αντίσταση. next slide, it explains what I just explained to you. Και η επόμενη διαφάνεια εξηγεί αυτό που σας είπα. So think of a situation, yeah. So just for a moment, think of that situation and what's going on in that situation. What's going on with you and the other people in that situation. It might be one person, might be several people, but usually there's maybe one that triggers your buttons more than the others. So that's what you're looking at. It doesn't have to be a major calamity in your life.
but there's usually someone in your life who triggers your buttons, pushes your buttons. These are very important people in your life, by the way, but we will see as we go along. Έτσι φέρτε στο νου σας την κατάσταση αυτή. Συνήθως η κατάσταση αυτή έχει να κάνει με κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο, εντοπίστε το. Είναι ένα πρόσωπο πολύ χρήσιμο για τη ζωή σας, γιατί ξέρει ακριβώς το κουμπί σας ή τα κουμπιά σας. Δεν χρειάζεται να είναι να προκαλεί τεράστιες καταστροφές σας. Είναι μια κατάσταση που σας προκαλεί συναισθήματα. So, if we don't accept a situation, what happens is that we go into resistance of it. Όταν δεν αποδεχόμαστε την κατάσταση, αυτό που συμβαίνει είναι να πηγαίνουμε αμέσως στην αντίσταση προς αυτήν. And the river of life wants to flow. Και το ποτάμι της ζωής θέλει να κυλά. And acceptance is about allowing the river of life to flow. Και η αποδοχή έχει να κάνει με το να επιτρέπω, να αφήνω το ποτάμι αυτό να κυλάει. And when we resist something, it's like trying to put a dam to that water. Και όταν αντιστέκομαι είναι σαν να βάζω ένα φράγμα νερού. And it personally takes a lot of our energy. Και αυτό χρειάζεται πολύ από την ενέργειά μας. And when we resist something, it starts to consume our consciousness. Και όταν αντιστεκόμαστε σε κάτι, αυτό αρχίζει και καταναλώνει την συνειδητότητά μας. And that's what happens. Instead of having a consciousness that's free and happy and light, it's like that scenario starts to fill it all up. Και έτσι, αντί να έχουμε μια ανάλαφρη και ευτυχισμένη ζωή, αυτό το σενάριο καταλαμβάνει όλη τη ζωή μας, αυτή η πρόκληση. And then we start thinking about it and feeling about it. Και αρχίζουμε να το σκεφτόμαστε και να νιώθουμε πράγματα γι' αυτό. And when there's resistance, we start asking questions like, why is this happening to me? Και όταν αντιστεκόμαστε σε κάτι, προκαλούνται ερωτήσεις. Γιατί μου συμβαίνει αυτό? Why are they like that? Γιατί συμπεριφέρονται έτσι? If only they could be different. Μόνο αν μπορούσαν να είναι διαφορετικοί τουλάχιστον. So in our mind we start to rearrange how we would prefer them to be. Και έτσι στο νου μας αρχίζουμε και να προσαρμόζουμε την κατάσταση ανάλογα με το πώς θα θέλαμε εμείς να είναι ή πώς να συμπεριφέρονται οι άλλοι. And acceptance is actually saying I allow it to be as it is. Και αποδοχή σημαίνει το επιτρέπω αυτό το σενάριο να είναι έτσι ακριβώς όπως είναι. Which is probably the most difficult part of the whole equation. Το οποίο είναι και το πιο δύσκολο κομμάτι σε όλη αυτή την εξίσωση. Step 1 is probably the most challenging. Το πρώτο βήμα είναι ίσως και αυτό που έχει τη μεγαλύτερη πρόκληση. But I would say acceptance is like the master key. Αλλά θα έλεγα ότι η αποδοχή είναι το κεντρικό κλειδί, το κύριο κλειδί της υπόθεσης. And if you don't turn that key, και αν δεν στρίψεις αυτό το κλειδί, you can never be happy in that situation. Δεν θα μπορείς ποτέ να είσαι ευτυχισμένος παράλληλα με αυτή την κατάσταση. So acceptance is not that I approve of or I agree with. Αποδοχή δεν σημαίνει την εγκρίνω αυτή την κατάσταση ή συμφωνώ με αυτή την κατάσταση. Acceptance is more it is happening as it is. Let me accept it as it is. Αποδοχή σημαίνει αποδέχομαι έτσι ακριβώς όπως συμβαίνει και την αποδέχομαι σαν γεγονός. Sorry. And it's a bit like when we're driving. So acceptance is like neutral gear. Η αποδοχή μπορούμε να το παρομοιάσουμε με την οδήγηση, ότι είναι σαν να βάζουμε νεκρά. And when you're in neutral gear, then you can go to first gear, second gear, third gear, fourth gear. Όταν είσαι στην νεκρά, μπορείς να πας στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη ταχύτητα. Fifth gear. Ή στην πέμπτη ταχύτητα. But you have to be neutral. You have to go through neutral. Αλλά χρειάζεται να περάσεις πρώτα από την νεκρά. So acceptance is like making something neutral. Έτσι, αποδοχή είναι σαν να κάνω κάτι ουδέτερο, να το εξουδετερώνω. Acceptance stops you having lots of thought patterns about it. Η αποδοχή σε βοηθάει να μην έχεις σκέψεις σχετικά με αυτό. Acceptance is it is. Αποδοχή σημαίνει αυτό είναι, συμβαίνει. So the next part is for you to think about in your situation. Το δεύτερο κομμάτι αφορά σε εσάς και την κατάστασή σας. Next. What
What are you not accepting about the situation or people in it? Τι είναι αυτό που δεν αποδεχτήκατε εσείς στην κατάσταση ή στους ανθρώπους που έχουν να κάνουν με αυτήν? What's the question in your mind about this situation? Ποιο είναι το ερώτημα μέσα, το ζήτημα ή το ερώτημα μέσα σας για αυτή την κατάσταση? What would you prefer to be different about this situation? Τι θα προτιμούσατε να είναι διαφορετικό σχετικά με αυτή την κατάσταση? What questions do you ask in your own mind about it? Τι αναρωτιέστε μέσα στο νου σας για αυτήν την κατάσταση? And then the next bit. Η επόμενη. What might happen if you did accept it? Τι θα μπορούσε να έχει συμβεί αν την αποδεχόσασταν? What might happen if you just accepted it? Τι θα είχε συμβεί αν απλά αποδεχόσασταν την κατάσταση? And this is where I've seen in my life, while we're in resistance to something and it's consuming our energy, not only does it block that situation, but it almost holds our whole psyche or our whole consciousness in a position. Αυτό που έχω παρατηρήσει από την δικιά μου ζωή σχετικά με καταστάσεις που μου καταναλώνουν ενέργεια μέσω αυτής της αντίδρασής μου, της αντίστασής μου, είναι ότι δεν μου κρατάνε τη ροή της ζωής μου μόνο για εκείνη την κατάσταση, αλλά είναι σαν να κρατάνε όλη την ψυχή και όχι μόνο ένα τμήμα της. And when you let go, και όταν το επιτρέψεις, όταν το αφήσεις and accept it, και το αποδεχτείς, you release that energy of resistance. Απελευθερώνεις αυτήν την ενέργεια της αντίστασης. It's like you become freer. Είναι σαν να γίνεσαι πιο ελεύθερος. And that actually shifts the whole energy in your life. Και αυτό είναι κάτι το οποίο μεταστρέφει όλη την ενέργεια στη ζωή σου. And when that energy in your life is shifted, και όταν γίνει αυτή η μεταστροφή της ενέργειας, you start attracting other things into your life. Αρχίζεις να έλκεις άλλα πράγματα στη ζωή σου. It's almost like the law of attraction. Είναι σαν το νόμο της έλξης. If I'm resistant to something, I attract more of that. Αν αντιστέκομαι σε κάτι, έλκω ακόμη πιο πολύ από αυτό που δεν θέλω. And if I'm living with acceptance, I attract lots of good stuff into my Ενώ life. αν ζω με αποδοχή, τότε έλκω πολύ καλά πράγματα στη ζωή μου. So I'm spending quite a lot of time on this step because it is the master key. Και έτσι δίνω λίγο παραπάνω χρόνο σε αυτό το βήμα, γιατί είναι πράγματι το βήμα κλειδί. It's literally to live with more acceptance, you're going to be more happy. Κυριολεκτικά, ζώντας με μεγαλύτερη αποδοχή σημαίνει ζω με περισσότερη ευτυχία. While you're in resistance to someone or something, you are setting up like a shield towards your happiness. Ενώ όταν ζω με αντίσταση, με αντίδραση ως προς τη ζωή, είναι σαν να ζω με μια ασπίδα κόντρα στην ευτυχία μου. Yeah. So we go on to the next step. Ας πάμε τώρα στο επόμενο βήμα. So the next step is probably as challenging. The first two steps are quite challenging. Then once you get past the first two steps, then it moves. Και το δεύτερο βήμα μαζί με το πρώτο έχει και αυτό την αντίστοιχη πρόκλησή του. Όταν περάσουμε και τα δύο αυτά βήματα, τα πράγματα κυλούν πιο εύκολα. So the second step is believe in benefit. Το να πιστεύω στο όφελος. Or believe that there's benefit in it. Ή να πιστεύω ότι υπάρχει κάποιο όφελος στην κατάσταση στην οποία περνάω. Everything happens for a good reason. Όλα συμβαίνουν για έναν καλό λόγο. Next part. Whoops, back. Yeah. So everything happens for a reason. So first, acceptance, and the second thing, there's benefit in this situation for me. Πρώτα είναι αποδέχομαι την κατάσταση και δεύτερο είναι ότι υπάρχει όφελος στην κατάσταση αυτή για μένα. While you're in resistance to something, you won't see the benefit for yourself. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε να αντιστεκόμαστε σε μια κατάσταση αν δεν δούμε το όφελός της. So every situation in our life has a gift for us. Έτσι κάθε κατάσταση στη ζωή μας έχει ένα δώρο για μας. However, we often don't realize that gift until we look at it retrospectively. Και συνήθως ανακαλύπτουμε αυτό το δώρο όταν κάνουμε αναδρομή πίσω. But every situation comes to give us a gift.
Αλλά κάθε κατάσταση έρχεται για να μας χαρίσει ένα δώρο. And that's so why we have to hold it, like have a faith that there's something good in it for me. Γι' αυτό και χρειάζεται να το διατηρούμε αυτό μέσα μας σαν πίστη, ότι υπάρχει όφελος εκεί για μένα. So the situation may have come to increase your level of tolerance or patience. Μπορεί να έχει έρθει η κατάσταση αυτή για να αυξήσει το επίπεδο της υπομονής σου ή της ανεκτικότητάς σου. It may have come to teach you self-respect. Ή έχει έρθει για να σου διδάξει αυτοσεβασμό, compassion. Συμπόνια. It may have come to teach you to be more relaxed and easy. Να έχει έρθει να σε διδάξει ότι να είσαι πιο χαλαρός και πιο εύκολος. I remember I have some friends in the United States. Θυμάμαι κάποιους φίλους στις Ηνωμένες Πολιτείες. He's a doctor and his wife was like nurse. Ένα φίλος στις Ηνωμένες Πολιτείες ήταν γιατρός και η σύζυγός του νοσοκόμα. And when his children were teenagers, και όταν τα παιδιά τους ήταν στην εφηβεία, and he had 3 teenagers all at the same time, και είχε 3 εφήβους, 3 παιδιά στην εφηβεία ταυτόχρονα, he said, Margaret, when you have teenagers you just got to relax. Μάργαρετ, όταν έχεις εφήβους, θα πρέπει απλά, σαν παιδιά, εφήβους ως παιδιά, θα πρέπει απλά να χαλαρώσεις. Otherwise you'll die suffering. Αλλιώς θα πεθάνεις υποφέροντας. So for some of you, your situation may be something to do with your teenage children. Για πολλούς από εσάς ίσως αυτή να είναι η κατάσταση. But I don't think it just stops at teenagers, it goes on, doesn't it? Δεν σταματάνε οι έφηβοι, συνεχίζουν. So it's quite a deep thing to understand that every situation has come to grow me in some way. Είναι πολύ σημαντικό να αντιληφθώ ότι κάθε κατάσταση στην οποία είμαι έχει έρθει για να με βοηθήσει να μεγαλώσω. Do you want me to move the chair? Okay. Just rearranging it. Yeah, it's better. Much better. I feel more relaxed. You accepted it? I accepted it. Αποδέχομαι την αλλαγή. I wasn't resistant to it at all, actually. Δεν αντιστάθηκα καθόλου. Lost my thread now. Oh yes, so it takes quite a courage, I would say, to believe that there's benefit in the situation. Θέλει, πιστεύω, αρκετό θάρρος για να πιστέψεις ότι μια κατάσταση έχει όφελος μέσα της. But when I was living in the States, I worked for some people who I didn't realize before I went, but that I found out they were millionaires when I got there. Εργαζόμουν στις Ηνωμένες Πολιτείες για κάποιους ανθρώπους και μετά από κάποιο καιρό αντιλήφθηκα ότι ήταν εκατομμυριούχοι. I went and was their nanny for a year or so. Πήγα εκεί για νταντά, παραμάνα ή νταντά. So why I'm telling you this story is the lady of the house, she'd had her baby and she wanted like a whole new wardrobe of clothes. Η κυρία εκεί, just please repeat. She had had her baby and she wanted a whole new wardrobe of clothes. Γέννησε το παιδί της και χρειαζόταν μια ολόκληρη ξανά ένδυση, πώς το λένε, γαρδαρόμπα καινούρια. So me and the little child would go shopping. Έτσι εγώ και εκείνη και το μικρό παιδί θα πηγαίναμε για ψώνια. And we'd go to all sorts of boutiques. Και θα πηγαίναμε σε διάφορες μπουτίκ. And it was amazing for me to watch because she would buy so many clothes and her eyes would not even blink. Her face would not even flicker when they said the price. Για μένα ήταν πρωτόγνωρο να βλέπω κάποιον να παραγγέλνει πράγματα με τέτοιες τιμές, με τέτοιο κόστος και να μην παίζει καθόλου το βλέμμα του, να μην βλέπω κανένα σπάσιμο στο πρόσωπό του όταν άκουγε την τιμή. But I didn't realize how beneficial this was going to be for me because I was about the same physical size.
Κατάλαβα ότι θα υπήρχε κάποιο όφελος σε όλη αυτή την κατάσταση. Είχαμε το ίδιο μέγεθος. And so when she was buying clothes, she often would try them on. Και πολλές φορές όταν θα αγόραζε κάποια ρούχα θα τα δοκίμαζε. And then get me to try them so she could look at them. Και θα τα δοκίμαζα και εγώ έτσι ώστε να βλέπει πώς είναι. Because we are the same Πάνω μου, size. γιατί είχαμε το ίδιο μέγεθος. So I never owned any of them. I just tried them on in the shop. Έτσι ποτέ δεν ήταν δικά μου ρούχα, απλά τα δοκίμαζα στο κατάστημα. But I tried on some of the most expensive clothes. Και ήταν πολύ ακριβά ρούχα. And it was kind of later that I realized there was such an analogy in this. Και αργότερα κατανόησα ότι υπήρχε μια αναλογή, μια μεταφορά ή μια σχέση σε αυτό. And I got to try on some really expensive jackets Και δοκίμασα κάποια παλτά πολύ ακριβά that fit perfectly. που τέριαζαν απόλυτα. And there is a kind of feeling that when you put on something that's really well made and it fits you perfectly, there's a very beautiful feeling about it. Και όταν κάτι σου ταιριάζει πάρα πολύ στο σώμα σου, τότε έχεις μια πολύ ωραία αίσθηση. But it was only in the shop. Η οποία ήταν μόνο στο κατάστημα. But the analogy is that each of our lives is like that perfectly fit jacket. Αλλά αυτό που παίρνω από η αναλογία ή η μεταφορά αυτή προς τις ζωές μας είναι ότι η ζωή του καθένα μας είναι ένα κουστούμι απόλυτα ταιριαστό για τον καθένα μας. Our life is perfectly designed for our progress. Η ζωή μας είναι απόλυτα σχεδιασμένη για την πρόοδό μας. And so your life is going to be different because there's things you have to learn. Και έτσι οι ζωές μας διαφέρουν μεταξύ τους γιατί έχουμε διαφορετικά πράγματα να μάθει ο καθένας. And your life is going to be different because there's things you have to learn. Έτσι υπάρχει αυτή η διαφορά. But that's what it's like. It's to grow us. Αλλά αυτό είναι το όλο θέμα. Αυτό συμβαίνει γιατί για να μεγαλώσουμε. So to spiritually grow us. Για να αναπτυχθούμε πνευματικά. To make us, sorry. Να ενηλικιωθούμε πνευματικά. To make us deeper people. Να γίνουμε πιο βαθείς σαν άνθρωποι. To make us understand how the world works. Να μας κάνουν να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί ο κόσμος. Spiritually. Πνευματικά. So if I accept that. Έτσι λοιπόν αν το αποδεχτώ αυτό. And believe that my life is perfectly designed. Και πιστέψω ότι η ζωή μου είναι απόλυτα σωστά σχεδιασμένη για μένα. For my progress, it automatically helps me move forward in life. Και είναι σχεδιασμένη για την πρόοδό μου, τότε αμέσως ξεκινάω να έχω πρόοδο, ξεκινάω να προχωρώ. Well, I'm thinking if only. Αν έχω στο νου μου συνέχεια το ότι αν θα ήταν καλύτερα έτσι ή αλλιώς. I wish it was different. Θα ήθελα να είναι κάπως αλλιώς, διαφορετικά. I'm missing the point. Τότε είναι που χάνω το όλο νόημα. Because energetically we've given out all different things, all different energies in our life. Γιατί ενεργειακά έχουμε δώσει διαφορετικές ενέργειες στη ζωή μας. Maybe there's a time in my life when I wasn't patient. Ίσως κάποιες στιγμές στη ζωή μου δεν ήμουν τόσο υπομονετική. And now a situation comes that's calling me to be patient. Και τώρα αυτή η κατάσταση έχει έρθει και με καλεί να είμαι υπομονετική. And almost in order to settle that profit and loss. Και έτσι όταν βλέπω αυτό το χάσιμο και το κέρδος, τη ζημιά και το κέρδος, that account, αυτός ο λογαριασμός, I have to be patient. Χρειάζεται να έχω υπομονή. But I don't understand what's happening in front of me. Αλλά αν δεν κατανοώ τι συμβαίνει μπροστά μου, and I go into resistance of it and I become impatient. Και αντιστέκομαι και γίνομαι ανυπόμονος. Here was a situation that was coming to teach me, to have compassion for someone. Έρχεται μια κατάσταση η οποία έχει έρθει για να μου διδάξει τη συμπόνια για κάποιον ή τη συμπόνια. But because I didn't understand there was something very deeply that I had to learn. Αλλά επειδή δεν κατανόησα ότι είναι βαθιά, ότι είναι κάτι εκεί για μένα να μάθω. And that was to teach me compassion. Και ήταν εκεί για να με διδάξει τη συμπόνια.
I ended up being criticizing the person. Κατέληξα στο να κριτικάρω το άτομο. You know, there's one of my relatives. Ένας από τους συγγενείς μου. And he got into a bit of trouble and he had to go to prison. Είχε μπλεξίματα και χρειάστηκε να επισκεφτεί τη φυλακή. He got into a fight one night. Μπλέχτηκε με έναν καυγά. Based on alcohol. Που είχε να κάνει με αλκοόλ. And he ended up in prison. Και κατέληξε στη φυλακή. And my parents, so that's his grandparents. Και οι γονείς μου που είναι οι παππούδες του. Are highly religious people. Είναι ιδιαίτερα θρησκευόμενοι άνθρωποι. And the last thing they would want is their grandchild to be in prison. Και το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να δουν ήταν το εγγόνι τους στη φυλακή. But it really touched me that every month they would go visit. Αλλά αυτό που με άγγιξε πραγματικά ήταν οι επισκέψεις τους προς το παιδί. They didn't reject at all. Δεν το απέρριψαν καθόλου. My father used to say, it was a really good day out. Ο πατέρας μου ήταν μια πολύ ωραία μέρα, σαν βόλτα, δηλαδή ότι ωραία επίσκεψη. And they would go there for 2 hours. They would travel there. They would be there for 2 hours. Θα ταξιδεύανε, θα πηγαίνανε εκεί και θα μέναν 2 ώρες. And they would just talk to him. Και θα συνομιλούσαν μαζί του. My dad would share stories from him growing up. Θα μοιραζόταν μαζί του ιστορίες. And this, you know, this person. Και αυτό το άτομο. He's now come out and he's really got himself back on his feet. Έχει βγει έξω και έχει πατήσει στα πόδια του. Because he was supported at a time of need. Γιατί τον στηρίξανε τη στιγμή την περίοδο της ανάγκης του. So many of the family went to visit. Έτσι πολλά μέλη της οικογένειας τον επισκεπτότανε. I went a few times. Πήγα κάποιες φορές. And I wrote letters. Και έγραφα γράμματα. And one day he told me years later, he said, I've kept all those letters. Και χρόνια μετά μου εκμυστηρεύτηκε ότι έχει κρατήσει όλα αυτά τα γράμματα. But the letters I wrote were really encouraging. Και τα γράμματα τα οποία έγραφα ήταν ενθαρρυντικά γράμματα. Saying, you know, we all make mistakes in life. Put it behind you and then just move on. Όλοι κάνουμε λάθη στη ζωή μας. Έγραφα απλά βάλ τα πίσω και προχώρα. But because he was supported at a time of need. Επειδή είχε λοιπόν αυτή τη στήριξη την στιγμή της ανάγκης. He really loves the family so much more. Αγάπησε την οικογένεια ακόμη πιο πολύ. So you never know in life what people have to go through. Δεν ξέρουμε ποτέ τι θα χρειαστεί να περάσουμε στη ζωή μας. But it's how you respond to it. Το ζήτημα είναι πώς απαντούμε σε αυτό, πώς ανταποκρινόμαστε σε αυτό που έρχεται. And he used to say that some of the inmates, they wouldn't get any visitors. Και μας μοιράστηκε ότι κάποιοι από αυτούς που ήταν μέσα στη φυλακή δεν είχαν καθόλου επισκέπτες, καθόλου επισκέψεις. They got rejected by their family. Απορρίφθηκαν, συνάντησαν την απόρριψη της οικογένειάς τους. So if someone gets rejected at a time of need, όταν κάποιος βιώσει την απόρριψη τη στιγμή της ανάγκης, what effect does it have on their life? Πόσο επηρεάζει τη ζωή του. But you know, we're all been on a journey. Όλοι είμαστε σε αυτό το ταξίδι. There's no one on the planet who hasn't had some hurt. Δεν υπάρχει κάποιος στον πλανήτη που να μην βίωσε ένα τραύμα. And they may be working in the office where we are. Και μπορεί να εργάζεται εκεί δίπλα μας στο γραφείο που εργαζόμαστε κι εμείς. And we think, why are they like this or why are they like that? Και να αναρωτιόμαστε μέσα μας και να λέμε γιατί είναι έτσι, γιατί συμπεριφέρεται έτσι. And maybe something's happened in their life that makes them like that. Μήπως έχει συμβεί κάτι στη ζωή τους και τους έχει κάνει να συμπεριφέρονται έτσι. And here I am judging them. Και εδώ κάθομαι και τον κριτικάρω. But I don't know the whole story. Και δεν ξέρω όλη την ιστορία του. They say that if you knew the true story of everyone, you'd never have a bad feeling about them. Λένε ότι αν ήξερες την αληθινή ιστορία του καθένα, τότε δεν θα έχεις κανένα άσχημο συναίσθημα γι' αυτόν. So the next bit. Έτσι το επόμενο βήμα, μάλλον η επόμενη διαφάνεια. In your situation, going back to your situation. Ξανά στην κατάστασή σας, την οποία επιλέξατε. Can you discern the personal benefit Μπορείτε and learning for you? Να διακρίνετε το προσωπικό όφελος σε αυτή την κατάσταση και ποιο είναι το μάθημα για σας από αυτήν την κατάσταση.
can you start to see what it might come to teach you? Μπορείτε να δείτε τι έχει έρθει να σας διδάξει. Bring yourself back from the situation. Φέρτε τον εαυτό σας πίσω στην κατάσταση. And think for yourself, what has it come to grow in me? Και αναρωτηθείτε τι είναι αυτό για το οποίο έχει έρθει να με οριμάσει, να με μεγαλώσει. It might not come just now this evening, but think about it. What has it come to grow in you? Μπορεί να μην έρθει αμέσως η απάντηση τώρα, αυτό το απόγευμα, αλλά απλά θέστε το ερώτημα μέσα σας. Are some of you already realizing? Μπορεί κάποιοι από εσάς να έχουν ξεκινήσει να συνειδητοποιούν. Because it definitely has come to teach you something. Γιατί σίγουρα έχει έρθει για να σας διδάξει κάτι συγκεκριμένο. And when I look back at my life, και όταν κοιτάω πίσω στη ζωή μου, some of the times when I look back at the darker times of my life, κοιτώντας τις πιο σκοτεινές στιγμές της ζωής μου, they brought some of the biggest shifts. Ήταν τότε που αυτές οι στιγμές που φέρανε και τις μεγαλύτερες συνειδητοποίησεις ή αλλαγές εσωτερικές. They sent me off in different direction. Με κατευθύναν σε μια άλλη κατεύθυνση. They made me start questioning what is life about really. Με κάνανε να αναρωτιέμαι πραγματικά τι είναι η ζωή στα αλήθεια. And I remember there was one time when I was almost thinking, I just can't understand what life's about. Και θυμάμαι μια περίοδο που πραγματικά αναρωτιόμουν, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί είναι η ζωή, ποιο είναι το νόημά της. I kept thinking, why didn't someone give me a guidebook? Γιατί κάποιος δεν μπορεί να μου δώσει ένα βιβλίο οδηγιών. You know, it didn't make sense. Δεν βγάζει νόημα. And that's really when I started really searching deeply for some deeper level of truth. Και τότε ήταν η αναζήτησή μου για ένα βαθύτερο επίπεδο αλήθειας, μια βαθύτερη αλήθεια. So when I was in that situation, I wasn't feeling good about it. Και καθώς ήμουνα σε αυτή την κατάσταση, δεν ένιωθα καλά για αυτή την κατάσταση. But now when I look back in retrospect, αλλά τώρα κοιτώντας την αναδρομικά, I think it was a very important time of my life. νιώθω ότι ήταν μια πολύ σημαντική περίοδος της ζωής μου. So there's a lot to unpack in our life. Έτσι είναι πολλά πράγματα τα οποία μπορούμε να ξεκλειδώσουμε, αποκωδικοποιήσουμε από τις ζωές μας. So the next line is, what quality is this situation trying to merge in you? Ποια ιδιότητα καλεί αυτή η κατάσταση να αναδύσω. Like I saw in my parents, I saw, deep compassion. Έτσι στους γονείς μου είδα αυτό το κάλεσμα για συμπόνια. Wanting to sort of coming out of their normal way of thinking. Χρειάστηκαν να βγουν από τον στερεότυπο τρόπο σκέψης τους. Because someone else had a need. Γιατί κάποιος άλλος είχε ανάγκη. Yeah. Kindness. Καλοσύνη, ευγένεια. I saw in them a lot of kindness. Είδα σε αυτούς αρκετή καλοσύνη. And, over the years, I see in them how they become softer people because of all these things. Και βλέπω πως κατά την πάροδο της ζωής τους γίναν πάρα πολύ απαλοί μέσα από όλα αυτά που περάσανε και περνάνε. You see, if we stay in resistance, αν παραμείνουμε στην αντίσταση and don't look for the benefit for ourselves, και δεν δούμε το προσωπικό όφελος, we can become bitter. Μπορεί να αρχίσουμε να γινόμαστε επικρόχολοι. But when we start to see that something's come to grow something in us, όταν αρχίσουμε όμως να βλέπουμε ότι κάτι έχει έρθει να μου διδάξει, να μεγαλώσω, we become softer. Γινόμαστε πιο απαλοί. We become more rounded. More rounded people, more γωνιαζόμαστε, είναι έτσι balanced. όπως οι πέτρες, δεν έχουμε εχμές. So the next slide. So in English this says cool, calm and collected. It's a phrase we have in England, cool, calm and collected. Είναι μια έτσι, σειρά λέξεων στα αγγλικά που αντίστοιχα γαλήνιος, ήρεμος και ψύχρεμος. And the byline is no point battling. Και ο υπότιτλος είναι δεν έχει νόημα να μάχομαι ή να παλεύω. So one deep thing that we need to understand is
if I want happiness in my life, ένα βαθύ πράγμα το οποίο χρειάζεται να συνειδητοποιήσω. Αν θέλω ευτυχία στη ζωή μου, I have to have peace in my life. χρειάζεται να υπάρχει ειρήνη στη ζωή μου, να υπάρχει γαλήνη στη ζωή μου. I think the world and the culture that we live in Ο κόσμος και ο πολιτισμός στον οποίο ζούμε makes us focus on love and happiness. μας έχει εστιασμένους στην αγάπη και την ευτυχία. Everyone wants love and happiness. Μας έχει εστιάσει εκεί κυρίως. Όλοι θέλουν χαρά και, αγάπη και ευτυχία. We want to love and we want someone to love us. Θέλουμε να αγαπήσουμε και να αγαπηθούμε. And we want happiness. Και θέλουμε ευτυχία. And often it's projected onto the external things in life. Και συνήθως όλη αυτή η επιθυμία προβάλλεται στα εξωτερικά πράγματα της ζωής. So the advertising industry, the media, Έτσι όλα τα μέσα και τα διαφημιστικά μέσα και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης continually makes us think that happiness is outside ourselves. συνεχώς μας δείχνουν ότι η ευτυχία είναι κάπου εκεί έξω από εμάς. They show happy people next to products. Δείχνουν ευτυχισμένους ανθρώπους δίπλα σε προϊόντα. They show that if you wear this and smell like this, you're more likely to be loved. Διαφημίζουν ότι αν είσαι ντυμένος έτσι και μυρίζεις έτσι, τότε θα σε αγαπήσουν περισσότερο. So we're sold this story, this false story of love and happiness. Έτσι έχουν πουλήσει αυτή την ψεύτικη ιστορία της αγάπης και της ευτυχίας. When I was growing up, my father used to sing this song that I think it came after the Second World War. Ο πατέρας μου παλιότερα συνήθιζε να μου τραγουδά ένα τραγούδι πίσω από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. And the line of the song was, "Stay young and happy. No, stay young and beautiful if you want to be loved." Και ο στίχος λέει, αν θέλεις να σε αγαπήσουν, παρέμεινε νέος και όμορφος. I don't know if they had this in Greece, but this was a song, and it goes like this: "Stay young and beautiful if you want to be loved." Και έτσι πηγαίνει ο στίχος, έτσι πηγαίνει η ρήμα. Αν θες να σε αγαπήσουν, παρέμεινε νέος και όμορφος. So he was singing this as he was driving the car. Και το σιγοτραγουδούσε συνεχώς όταν οδηγούσε. And me and my sisters were sitting in the back. Και εγώ και η αδελφή μου καθόμουν πίσω. Listening to this impossible task. Ακούγοντας για αυτή την απίστευτη υπόθεση για να την καταφέρεις, το να μείνεις νέος και όμορφος. Okay, it was a song, but the media does the same, doesn't it? Είναι ένα τραγούδι αυτό, ήταν ένα τραγούδι, αλλά αντίστοιχα τα μέσα διαφήμισης κάνουν το ίδιο. And it sells like, if you do this and you do this, you'll stay young looking. Και λένε αν κάνεις εκείνο, αν κάνεις το άλλο, θα παραμείνεις νέος, όμορφος. But ultimately it causes a lot of anxiety and suffering. Αλλά εν τέλει προκαλεί αρκετό άγχος και οδύνη. So rather than actually putting our attention on, love and happiness first, we have to put our attention on staying peaceful. Έτσι, αντί να μεταφέρουμε το σκοπό μας άμεσα κατευθείαν στην ευτυχία και στην αγάπη, χρειάζεται να πάμε στο προηγούμενο βήμα που είναι να παραμείνουμε γαλήνιοι. If you're in a situation and you lose your peace, αν είσαι σε μια κατάσταση και χάνεις την γαλήνη σου, την ηρεμία σου, there is no way you can be loving and happy. δεν πρόκειται να είσαι με τίποτα ευτυχισμένος και να νιώσεις αγαπημένος. Just think about it. If you get irritated, φανταστείτε αν εκνευριστείτε, are you loving at that time? Είστε εκείνη τη στιγμή αγαπητός ή αγαπητή? Are you happy at that time? Είστε ευτυχισμένος? They don't go together. Δεν πάνε μαζί αυτά τα πράγματα. So the more we stay peaceful, όσο πιο πολύ παραμένουμε γαλήνοι, love and happiness come after that. Η ευτυχία και η αγάπη έρχονται μετά από αυτό. So nowadays I don't actually focus on love and happiness so much. I focus a lot on staying peaceful. Έτσι γι' αυτό και εστιάζω πάρα πολύ στη γαλήνη, στο να παραμένω γαλήνιος και όχι η πρώτη μου εστίαση στην ευτυχία και την αγάπη. And that feeling of being calm inside. Και αυτή η αίσθηση του να είμαι γαλήνιος μέσα μου, πράος μέσα μου. And if you imagine there's like two circles in your life.
One's inside you, και οραματιστείτε έτσι δύο κύκλους and the other's στη outside ζωή you. σας, ένα κύκλο μέσα σας και ένα κύκλο γύρω σας. So outside is life, Έτσι ο εξωτερικός κύκλος είναι η ζωή σας and inside is your thoughts and feelings. και ο εσωτερικός κύκλος είναι τα συναισθήματα και οι σκέψεις σας. All those things that aren't seen, Όλα αυτά τα πράγματα που είναι αόρατα. as well as your beliefs, Επίσης και τα πιστεύω σας, your perceptions, οι αντιλήψεις σας and your attitude. και η εσωτερική σας τοποθέτηση, η εσωτερική σας στάση στα πράγματα. So life is on the outside, Έτσι η ζωή είναι κάπου εκεί έξω, including your body, μαζί και το σώμα σας είναι στο έξω and inside is all that's unseen. και εσωτερικά είναι όλο αυτό το αόρατο. And the biggest one of this is your thinking. Και το μεγαλύτερο από αυτά ή το σημαντικότερο από αυτά είναι η σκέψη σας. And there's a very simple equation that we often miss. Και είναι μια πολύ απλή εξίσωση που συνήθως δεν την προσέχουμε. And this equation is your thoughts lead to your feelings. Και είναι ότι οι σκέψεις μου οδηγούν στα συναισθήματά μου. It's so simple that we miss it. Είναι τόσο απλή εξίσωση που απλά μας ξεφεύγει. If you want to be calm, Αν θες να είσαι γαλήνιος, you have to have calm thoughts. χρειάζεται να έχεις γαλήνιες σκέψεις. If you want to be determined, Αν θέλεις να είσαι αποφασιστικός, you have to have determined thoughts. χρειάζεται να έχεις αποφασιστικές σκέψεις. If you want to be sad, Αν θέλεις να είσαι δυστυχισμένος, just have a few sad thoughts. απλά κάνε κάποιες σκέψεις λύπης. If you want to be frustrated in life, Αν θες να αγχωθείς you can guarantee you're having frustrated thoughts. ή όταν αγχώνεσαι στη ζωή σου, να είσαι σίγουρος ότι έχεις αγχωτικές σκέψεις πρώτα. So the equation is very simple, Η εξίσωση αυτή λοιπόν είναι πολύ απλή, but the challenge is we're not in control of our thinking. αλλά και η πρόκληση έγκυται στο ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε τη σκέψη μας. Before I came to this university, Πριν να έρθω σε αυτό το πανεπιστήμιο, my equation was something like this. η εξίσωσή μου ήταν αυτή. When life was good, I felt good. Όταν η ζωή πήγαινε καλά, ήμουνα κι εγώ καλά. And when life was not so good, I felt not so good. Και όταν η ζωή δεν πήγαινε καλά, δεν ένιωθα καλά. My thinking was completely based on what was happening externally. Η σκέψη μου ήταν βασισμένη εντελώς σε όλα αυτά που συνέβαιναν εκεί έξω. But since I've been coming to this university, Από τότε που ήρθα σε αυτό το πανεπιστήμιο, I've learned that my thinking can be completely independent of what's happening externally. έμαθα ότι η σκέψη μου μπορεί να είναι εντελώς ανεξάρτητη από αυτό που συμβαίνει εκεί έξω. There can be chaos outside. Μπορεί να υπάρχει χάος εκεί έξω, Doesn't mean I have to be chaotic inside. αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι χρειάζεται να είμαι χαοτικός και μέσα μου. But it's a bit like this. If I imagine this is my inner circle, Αλλά μπορώ να το δω ως εξής, αν οραματιστώ ότι αυτός είναι ο κύκλος μου, and ο εσωτερικός μου κύκλος, if I imagine at the center of that inner circle, so that's going to be something like here, right, central in that inner circle. έτσι στο κέντρο, κάπου εδώ στο κέντρο θα είναι το κέντρο του κύκλου αυτού, του εσωτερικού σας κύκλου. And if my mind was healthy, Και αν ο νους μου ήταν υγιής, there'd be space all around that inner point. θα υπήρχε χώρος γύρω από αυτό το εσωτερικό κεντρικό σημείο. And I could fill that inner circle with whatever I liked. Και θα μπορούσα να γεμίζω όλο αυτό το χώρο του εσωτερικού κύκλου με οτιδήποτε θα ήθελα εγώ. So that point is where my thoughts spring from. Έτσι, αυτό το σημείο είναι από όπου αναβλύζουν όλες οι σκέψεις μου And where my feelings come from. και από όπου έρχονται τα συναισθήματά μου. Actually, I am that point. Και ουσιαστικά είμαι αυτό το κεντρικό σημείο. And when my mind's healthy, Και όταν ο νους μου είναι υγιής, I can choose what I fill that inner space with. και μπορώ να επιλέγω πώς να γεμίσω αυτό τον εσωτερικό χώρο. Calmness, Ηρεμία, kindness, καλοσύνη, compassion, συμπόνια, delight, ευχαρίστηση, wonder, θαυμασμό, awe,
That's a hard one, that one, isn't it? Δέος. Awesome. Δέος, yeah, awesome. Awesome. Power. Δύναμη. Enthusiasm. Ενθουσιασμό. I can fill it with really, really nice feelings. Θα μπορώ να τον γεμίσω με πάρα πολύ όμορφα αισθήματα. But when I get stuck to something in the outer circle, αλλά αν κολλήσω σε κάτι το οποίο συμβαίνει στον εξωτερικό κύκλο, you know, asking why, what, when, how, και αναρωτιέμαι πώς, τι, γιατί, then that consumes my inner circle. τότε αυτό αρχίζει και καταλαμβάνει τον εσωτερικό μου κύκλο. So rather than living from inside my consciousness and letting that flow into my life, και αρχίζω, αντί να έχω τη συνειδητότητά μου, την ενέργεια της συνειδητότητάς μου μέσα στον εσωτερικό κύκλο, αρχίζει και καταναλώνεται προς τον εξωτερικό κύκλο. what's happening in life consumes my consciousness. Ό,τι συμβαίνει εξωτερικά στη ζωή μου αρχίζει και καταναλώνει τη συνειδητότητά μου. So rather than living from inside out, I'm crowded in by life. Και αντί να ζω από μέσα προς τα έξω, αρχίζω και κατακλείζομαι από όλη αυτή τη στίβα της εξωτερικής ζωής. And it's actually a very beautiful feeling when you can, something's happening on the outside that's adverse. Και είναι ένα πολύ όμορφο αίσθημα όταν συμβαίνει κάτι εξωτερικά το οποίο είναι αντίξω. And maybe in the past it would cause you some kind of upset. Και ίσως στο παρελθόν θα σου προκαλούσε σύγχυση. And you know it doesn't. Και τώρα ξέρεις ότι δεν σου προκαλεί πλέον σύγχυση. Something's happening on the outside, in the outside circle. Κάτι συμβαίνει στον εξωτερικό κύκλο. And you're in the center. Και εσύ παραμένεις στο κέντρο. And you are completely choosing how you want to respond. Και επιλέγεις εντελώς πώς θέλεις να ανταποκριθείς. And that is freedom. Και αυτό ονομάζεται ελευθερία. Freedom is not being able to go somewhere, drive somewhere, walk somewhere as you choose. Ελευθερία δεν είναι μόνο να πηγαίνω σωματικά, φυσικά, όπου θέλω εγώ, όπου επιλέγω. Freedom is not going on holiday for a few days. Ελευθερία δεν είναι να έχω διακοπές για λίγες μέρες. Freedom is when you can choose what you want to think and what you want to feel. Ελευθερία είναι όταν είσαι ελεύθερος να σκεφτείς και να νιώσεις έτσι ακριβώς όπως εσύ θέλεις. And that's what this universe is teaching, to become the master of what you think and what you feel. Και αυτή είναι η διδασκαλία αυτού του πανεπιστημίου, να γίνεις ο κυβερνήτης όλων αυτών που θέλεις να σκέφτεσαι και να νιώθεις. So the next part is a little reflection. We're just going to stop for a few seconds. Κάνουμε ένα στοχασμό, διαλογισμό για λίγες στιγμές. And I just want you to see that inner circle inside yourself. It's like inside, you could call it your consciousness. It's like where your mind happens, but it's not physical. It's like you have to imagine it's there. Θέλω να οραματιστείτε αυτόν τον εσωτερικό κύκλο της συνειδητότητάς σας. Είναι κάτι οραματιστικό γιατί δεν υπάρχει εκεί με φυσικό τρόπο. So just for a moment, imagine that you go to the center of that inner circle. Έτσι οραματιστείτε τον εαυτό σας να πηγαίνει στο κέντρο αυτού του κύκλου. And you are that point in the center of that circle. Και είστε αυτό το σημείο στο κέντρο αυτού του κύκλου. And all your life is on the outside. Και όλη σας η ζωή είναι έξω από αυτόν τον κύκλο. People, όλοι οι άνθρωποι, all the places, όλα τα μέρη, all the roles you play, όλοι οι ρόλοι που παίζετε, it's all on the outside. όλα αυτά είναι έξω από τον εσωτερικό σας κύκλο. And you are on the inside. Και εσείς βρίσκεστε εντός του κύκλου. You could get a sense of there's two worlds that you live in. Αποκτήστε έτσι λίγο αυτή την αίσθηση των δύο αυτών κόσμων στους οποίους ζείτε. Your inner world of thoughts and feelings. Τον εσωτερικό κόσμο των σκέψεων και των συναισθημάτων.
and the external world of life. Και τον εξωτερικό κόσμο της ζωής σας. And actually they're two separate worlds. Και είναι δύο ξεχωριστοί κόσμοι, ουσιαστικά. But what connects them is your thoughts. Αλλά αυτό που τους συνδέει είναι η σκέψη σας. Change your thoughts. Αλλάζω τις σκέψεις μου. Change your attitude. Αλλάζω την εσωτερική μου στάση. And you change your relationship with that external world. Και έτσι αλλάζω τη σχέση μου ως προς τον εξωτερικό κόσμο. So for a moment, just be that point. Έτσι για λίγες στιγμές να είστε αυτό το σημείο. In the center of that inner circle. Στο κέντρο αυτού του εσωτερικού κύκλου. And all around you this space. Και γύρω σας βρίσκεται χώρος, υπάρχει χώρος. Let's just create one thought. Και δημιουργήστε μία σκέψη. All around me is peace. Γύρω μου υπάρχει γαλήνη. Peace is the energy of that inner circle. Γαλήνη είναι η ενέργεια αυτού του εσωτερικού κύκλου. There is always peace inside me. Υπάρχει πάντα γαλήνη μέσα μου. But so often my thoughts are about the external circle. Αλλά τόσες πολλές φορές οι σκέψεις μου έχουν να κάνουν με τον εξωτερικό κύκλο. I've become obsessed with the outer circle. Αρχίζω και μανιωδώς ασχολούμαι με τον εξωτερικό κύκλο. But when I bring myself back inside, όταν επιστρέφω τον εαυτό μου πάλι μέσα and sit in the center of my inner circle, και κάθομαι στο κέντρο του εσωτερικού μου κύκλου, there is naturally peace. Υπάρχει γαλήνη με φυσικό τρόπο. Behind the thinking mind, πίσω από τον σκεπτόμενο νου, there is natural peace. Υπάρχει φυσική γαλήνη. My own precious inner peace. Η εσωτερική μου πολύτιμη γαλήνη. Peace is always there inside me. Η γαλήνη πάντα υπάρχει εκεί μέσα μου. But I don't experience it because my mind is always focused in the external circle. Δεν μπορώ να τη βιώσω γιατί ο νους μου είναι μονίμως εστιασμένος στον εξωτερικό κύκλο. So to experience my own inner peace, I have to come back inside. Έτσι για να βιώσω ξανά την εσωτερική γαλήνη χρειάζεται να επιστρέψω στο κέντρο του εσωτερικού μου κύκλου. Where my peace is waiting for me. Εκεί που η γαλήνη με περιμένει. Next slide. So I've spent quite a bit of time on the first 3 slides because they're the most, without those you can't really progress so quickly. Έτσι έδωσα μεγαλύτερο βάρος στις 3 πρώτες διαφάνειες γιατί πραγματικά χωρίς αυτές τις 3 πρώτα βήματα δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. So step 4 is determined delight. Look for the good. Έτσι το τρίτο βήμα έχει να κάνει με την αποφασιστική ευχαρίστηση, την απόφαση να αντλήσω ευχαρίστηση. So next slide. Everyone has something good about them. Όλοι έχουν κάτι καλό μέσα τους. We all have something good about us. Και εμείς έχουμε μέσα μας κάτι καλό. When we tune into what's special about us, it really helps us move forward in life. Όταν συντονίζεσαι με αυτό για το οποίο είσαι ιδιαίτερος μέσα σου, τότε προχωράς. You move better in your life. So part of προχωράς καλύτερα στη ζωή σου. So part of the spiritual awakening
Έτσι, ένα τμήμα της πνευματικής αφύπνισης is to understand what's special about you, what's uniquely special about you. είναι να αναγνωρίσεις τι είναι ιδιαίτερο για σένα, σε εσένα. And then to use that in your life. Και να αρχίσεις να το χρησιμοποιείς στη ζωή σου. To use that in your life to help others. Να αρχίσεις να το χρησιμοποιείς για να ξεκινήσεις να βοηθάς τους άλλους. This is your purpose in life. Αυτός είναι ο σκοπός της ζωής σου. So every person on the planet has something special about them. Έτσι, κάθε άνθρωπος πάνω στον πλανήτη έχει κάτι ιδιαίτερο μέσα του. But sometimes we have to look a little. Κάποιες φορές χρειάζεται να κοιτάξουμε αρκετά. It's a bit like the diamond that's been covered with the dirt. Είναι σαν να είναι ένα διαμάτι το οποίο καλύφθηκε από τη λάσπη. And we see a lump of dirt. Και κοιτάμε ένα σβόλο από λάσπη. And not the diamond. Και δεν διακρίνουμε το διαμάντι. If there's a piece of paper and there's a black dot on it. Όταν υπάρχει μια σελίδα λευκή και υπάρχει μια κουκίδα πάνω της. And someone says, what do you see? Και σε ρωτήσει κάποιος τι βλέπεις. Most people see the black dot. Περισσότεροι θα πούν βλέπω μια μαύρη κουκίδα. Whereas 99% of the paper is completely clean. Ενώ 99% της σελίδας είναι πεντακάθαρο. So the default position for most of us is to see the negative. Έτσι, η αρχική θέση, η συνηθισμένη θέση των περισσότερων από εμάς είναι να διακρίνουμε πρώτα το αρνητικό. It takes some effort to see the goodness. Θέλει προσπάθεια για να διακρίνω το καλό. But when we see the negative, we suffer first. Αλλά όταν εντοπίζουμε το αρνητικό, εμείς είμαστε οι πρώτοι που νιώθουμε που υποφέρουμε. And we make other people suffer. Και κάνουμε και τους άλλους μετά να υποφέρουν. And when we can see the goodness, όταν όμως συλλάβουμε το καλό, it frees us up. Ελευθερώνει πρώτα εμάς. And actually it frees the other person up. Και ουσιαστικά ελευθερώνει και τον άλλον. So the next question is, έτσι το επόμενο ερώτημα είναι, first, what is your speciality? Έτσι η πρώτη ερώτηση ήταν ποια είναι η δική σου ιδιαιτερότητα. What is the speciality of the person in your situation? Ποια είναι η ιδιαιτερότητα του ατόμου στην κατάσταση την οποία επιλέξατε. Because they definitely have one. Γιατί σίγουρα έχει μια καλή ιδιότητα. But maybe you're not seeing it. Και μπορεί να μην τη βλέπεις. You're so clouded by their negativity or that they're pushing your buttons. Μπορεί να έχεις σκοτιστεί τόσο πολύ με το ότι πατάει τα κουμπιά σας. You're not seeing the goodness. Που δεν διακρίνεις την καλή ιδιότητα πίσω από αυτά. And there was some research once. Και υπήρχε μια έρευνα κάποια στιγμή. There was in this school. Στο σχολείο, σε αυτό το σχολείο. It was a new class. Υπήρχε ένα καινούριο μάθημα. And the teacher was told. Και είχαν πει στο δάσκαλο. That many of these children are really gifted. Ότι πολλά από αυτά τα παιδιά είναι χαρισματικά. And to treat them as gifted children, give them extra work because they're gifted. Και να τα συμπεριφερθεί ως χαρισματικά παιδιά. They weren't gifted children, they were just ordinary children. Δεν ήταν συνηθισμένα παιδιά. But her vision was that they were gifted children. Αλλά το βλέμμα της ήταν προς σαν να ήταν χαρισματικά τα παιδιά αυτά, έτσι τις είχαν πει. So she treated them as gifted children. Και έτσι τα συμπεριφερόταν ως χαρισματικά παιδιά. And by the end of the year, all these children had high marks. Και μέχρι το τέλος της χρονιάς αυτοί οι μαθητές είχαν υψηλή βαθμολογία. They were just average children. Και ήταν συνηθισμένα παιδιά. But her vision was that they were gifted. Αλλά το βλέμμα της ήταν προς χαρισματικά παιδιά. Τα έβλεπε ως χαρισματικά παιδιά. And so they became gifted. Και έτσι γίναν χαρισματικά. They got above average marks. Πέρασαν πάνω από το μέσο όρο στη βαθμολογία τους. So in your situation, what is your vision? Έτσι στην δική σας κατάσταση που έχετε επιλέξει, ποιο είναι το βλέμμα σας? Are you just tapping into the negative? Απλά συντονίζεστε αμέσως με την αρνητικότητα? Or are you going to make a choice to tap into the positive? Ή θα επιλέξετε να συντονιστείτε με το θετικό?
Because when you tap into the positive and you sustain that, you are going to feel really good. Γιατί όταν αρχίζεις να συντονίζεσαι με το καλό και να συντηρείς αυτήν την εστίασή σου, τότε εσύ ο ίδιος μπαίνεις στην καλοσύνη ολόκληρος. And while your vision is negative, it just pulls you down. Ενώ όταν διατηρείς αρνητικό βλέμμα, αυτό σε τραβάει εσένα προς τα κάτω. Stops you moving forward in life. Σταματά εσένα να προχωράς στη ζωή σου. So to see the goodness becomes a win-win situation. Έτσι όταν διακρίνεις το καλό, γίνεται μια κατάσταση όπου όλοι έχουν κέρδος. To see the negative, everyone loses. Όταν διακρίνεις το αρνητικό, τότε όλοι είναι που χάνουν. But it's much easier to see the negative. Αλλά είναι πολύ πιο εύκολο να διακρίνεις τα αρνητικά. It doesn't take anything to see negative. Δεν σου παίρνει καθόλου χρόνο να εστιαστείς στο αρνητικό. But the truly great soul sees the positive. Αλλά οι πραγματικά σπουδαίες ψυχές είναι αυτές που εστιάζονται στο θετικό. Next one. So this one is energetic enthusiasm. Yeah. Looks similar in Greek. Yeah. So this is, what are you passionate about? Έτσι είναι η ερώτηση, ποιο είναι το πάθος σας. So on the path to happiness, we have to find what we are passionate about. Έτσι στο μονοπάτι μας για την ευτυχία χρειάζεται να ανακαλύψουμε ποιο είναι το πάθος μας. Next one. So every action has an energy. Έτσι κάθε πράξη έχει μια ενέργεια. If we do something with calmness, it has an energy. Όταν κάνουμε κάτι με γαλήνιο τρόπο, αυτό έχει μια αλφα ενέργεια. If we do something in a rushed way, it has a completely different energy. Όταν κάνουμε κάτι εντελώς βιαστικά, αυτό έχει μια άλλη ενέργεια. If we do something with enthusiasm, Όταν κάνουμε κάτι με ενθουσιασμό, it has its own energy. έχει μια δικιά του ενέργεια. If we do something because we feel we have to, Όταν κάνουμε κάτι επειδή πρέπει να το κάνουμε, it has a very different energy. έχει μια εντελώς διαφορετική ενέργεια. So think of an activity that you really enjoy. Σκεφτείτε λοιπόν, φέρτε στο νου σας μια δραστηριότητα την οποία πραγματικά απολαμβάνετε. I was with someone for the last few days and they really love nature and growing things. Τις προηγούμενες μέρες βρισκόμουν κάπου όπου υπήρχε επαφή με τη φύση και με την καλλιέργεια. And I was seeing behind that they hold a very beautiful vision of nature. Και you were holding... They hold a vision of nature. Και αυτοί που εργαζόταν εκεί, που είχαν να κάνουν με τη φύση και την καλλιέργεια, κρατούσαν ένα πολύ υψηλό βλέμμα για τη φύση. They love solitude. Τους άρεσε η απομόνωση. They enjoy beauty. Τους απολάμβαναν την... what? They enjoy beauty. Απολάμβαναν την ομορφιά. They communicate with the plants. Επικοινωνούσαν με τη φύση. They just love being around anything that's growing. Τους άρεσε να βρίσκονται σε οτιδήποτε μεγάλωνε ως φύση. And because of that, the things around them, you can feel they have an energy. Και ένιωθες ότι όλα αυτά τα φυτά ή καλλιέργειες γύρω τους είχαν αυτήν την ενέργεια. And it's the same for any action, anything that we like doing. There's lots of qualities behind that. Και αυτό συμβαίνει με οτιδήποτε μας αρέσει να κάνουμε. Φέρει όλες αυτές τις ιδιότητες μέσα του. Whether you're good at cooking, είτε είσαι καλός στο μαγείρεμα, whether you're good at designing something, στο σχεδιασμό ή στη σχεδίαση, whether you're good at organizing things. Στο να διοργανώνεις πράγματα. There's lots of qualities behind that. Υπάρχουν πολλές ποιότητες πίσω από αυτό. And these qualities are really natural to us. Και αυτές οι ποιότητες είναι κάτι πολύ φυσικό για όλους μας. So if you take time to think of something that you're naturally good at, Έτσι δώσε λίγο χρόνο και ανακάλυψε αυτό στο οποίο είσαι πολύ καλός. And you unpack those qualities. Ξεδίπλωσε αυτές τις ποιότητες. You'll start to see there's some qualities that are they're naturally you. Θα αρχίσεις να διακρίνεις ότι κάποιες από αυτές οι ποιότητες σου είναι πάρα πολύ φυσικές. And the trick is to transfer them to all areas of your life. Και το ζήτημα είναι να τις μεταφέρεις αυτές τις ποιότητες σε όλους τους τομείς της ζωής σου.
So, like for example, I didn't used to really like ironing that much. Για παράδειγμα, δεν μου άρεσε και πολύ το σιδέρωμα. Is there anyone here who had the same feeling? Είναι κάποιος ο οποίος μοιράζεται το ίδιο συναίσθημα? I tell you now, I like ironing a lot. Θέλω να σου πω ότι μου αρέσει το σιδέρωμα. Actually, since I've been here, I've done quite a bit of ironing, if you notice. But what I find with ironing, that it really balances me out. Βλέπετε εδώ συχνά να σιδερώνω εδώ στο κέντρο και αυτό που διακρίνω ότι με εξισορροπεί πάρα πολύ το σιδέρωμα. But somehow, because it kind of balances my left and right brain, νιώθω ότι μου συντονίζει το δεξί και αριστερό εγκέφαλο. I realized that it's quite a creative time for me. Και βιώνω ότι είναι μια πολύ δημιουργική ώρα για μένα. And often when I'm ironing, I get ideas for talks. Και συνήθως όταν σιδερώνω μου έρχονται ιδέες για ομιλίες. New levels of creativity come through. Καινούρια επίπεδα δημιουργικότητας. So often I have a little pencil and paper because I find it quite creative now. Έτσι συχνά στο πλάι έχω ένα σημειωματάριο και μου έρχονται πράγματα και τα καταγράφω. But you see, I had to accept my resistance and change. Αλλά χρειάστηκε να αποδεχθώ την αντίστασή μου προς αυτό και να αλλάξω. It's easier for me to iron and get ideas. Είναι πολύ εύκολο να σιδερώνω και να έχω ιδέες. Then sit at a desk and get ideas. Sorry? Then sit at a desk and get ideas. Πλέον μου είναι πιο εύκολο να σιδερώνω και να μου έρχονται ιδέες από το να καθίσω σε ένα γραφείο και να μου έρχονται ιδέες. So when we understand what our quality is, we can start to transfer them to other activities. Έτσι όταν αρχίσουμε και διακρίνουμε ποιες είναι οι εσωτερικές μας αυτές ποιότητες, θα μπορούμε να τις μεταφέρουμε και σε άλλους τομείς. For example, if you do your housework with good feelings, that's the atmosphere you create. Έτσι όταν κάνεις συμμαζέματα και καθαρισμούς στο σπίτι και εκπέμπεις καλά αισθήματα. So as you're cleaning up, you're creating an atmosphere. Καθώς καθαρίζεις, δημιουργείς αυτή την ατμόσφαιρα τη στιγμή του καθαρισμού του χώρου. That you live in. Στον οποίο εσύ ο ίδιος ζεις. And if you have a family they live in. Η οικογένειά σου και ζεις μαζί τους. Or if you invite friends over, they'll pick up. Ή καλείς φίλους και το αντιλαμβάνονται αυτό. So we, through the energy of our actions, we create an atmosphere. Έτσι μέσα από την ενέργεια, μέσα από τις δραστηριότητες μας, τις πράξεις μας, δημιουργούμε μια ατμόσφαιρα. And it's all based on what we're thinking and what we're feeling while we're doing the action. Και όλα βασίζονται στο πώς σκεφτόμαστε και τι νιώθουμε κατά τη διάρκεια της δραστηριότητάς μας. You know, you might have to clean the drain. Μπορεί να χρειαστεί να καθαρίσεις την αποχέτευση ή το σιφόνι. Not such a nice activity. Δεν είναι και πολύ όμορφη δραστηριότητα, πολύ ευχάριστη δραστηριότητα. But I don't have to have horrible thoughts in my mind while I do it. Αλλά δεν χρειάζεται από την άλλη να έχω και άσχημες σκέψεις στο νου μου όταν το κάνω αυτόν τον καθαρισμό. I can have a good feeling and do it. Μπορώ να έχω ένα καλό αίσθημα όταν το κάνω. It's my choice. Είναι δικιά μου επιλογή. I'm not dependent on the action. Δεν εξαρτώμαι από την δραστηριότητα. Next slide. I love this one. Μου αρέσει πολύ αυτό το βήμα. It could really be the 7 steps to freedom. Θα μπορούσαν να είναι επίσης και τα 7 βήματα για την ελευθερία. 7 steps to happiness is 7 steps to freedom. Τα 7 βήματα για την ευτυχία είναι και τα 7 βήματα για την ελευθερία. So free to fly, the universe supports those with courage. Το σύμπαν υποστηρίζει αυτούς που έχουν το θάρρος. So the big question is, έτσι το μεγάλο ερώτημα σε αυτό είναι, what is holding you back? Τι σε κρατάει πίσω? Not who is holding you back, because no one is holding you back. Όχι ποιος σε κρατάει πίσω στη ζωή σου, γιατί στα αλήθεια δεν σε κρατάει κανένας πίσω. There's only one person who can hold you back. Μόνο ένας άνθρωπος υπάρχει που σας κρατάει, που μπορεί να σας κρατήσει πίσω. And who is that? Και ποιος είναι αυτός? Ourselves. Ο εαυτός μας. So what do you need to resolve in yourself in order to be free? Τι χρειάζεται λοιπόν τι είναι εκεί να επιλύσω μέσα μου για να ελευθερώσω τον εαυτό μου? And you know something?
I was going to say, and you know something. Και ξέρετε κάτι? That person in that situation Αυτό το άτομο που έχει να κάνει με την κατάστασή σας could be coming to tell you the message of what's holding you back. μπορεί να γίνει ο ίδιος το μήνυμα για αυτό που σας κρατάει πίσω στη ζωή σας. And while you're in resistance to them, Και ενώ αντιστέκεστε σε αυτό το πρόσωπο, you're holding yourself back. είναι ουσιαστικά αντιστέκεσαι στον ίδιο στον εαυτό. And if you let go, Και αν αφήσεις, you may zoom forward in your life. μπορεί πραγματικά να τρέξεις στη ζωή σου. And that person has specially come into your drama. Και αυτό το άτομο έχει έρθει ιδιαίτερα They may be your στη children. ζωή σου, τα παιδιά σου. You may have married them. Sorry. You may have married them. Μπορεί να έχεις παντρευτεί αυτό το πρόσωπο. They could be a neighbor. Μπορεί να είναι ένας γείτονας. They could be a work colleague. Μπορεί να είναι ένας συνεργάτης στη δουλειά σας. And they've come with an important message. Και έχει έρθει με ένα ιδιαίτερο μήνυμα προς εσάς. To move you forward in life. Να σας κάνει να προχωρήσετε στη ζωή σας. And we're all in resistance. Και In resistance. Και να μου δείξεις σε τι αντιστέκομαι. So see if you can change it around in your mind that they've come with a message. Δείτε τι χρειάζεται να αλλάξετε μέσα στο νου σας, έτσι ώστε να δείτε αυτό το μήνυμα που φέρει. And if you can decode the message, Και αν μπορέσετε να αποκωδικοποιήσετε αυτό το μήνυμα, you're free to fly. θα είστε ελεύθεροι να πετάξετε. The greatness of God. Και η μεγαλοσύνη του Θείου ή του Θεού. Get the help that's available or take the help that's available. Δέξου τη βοήθεια που είναι διαθέσιμη. So I couldn't really talk about happiness without talking about the divine, the supreme. Δεν θα μπορούσα να αναφέρομαι στην ευτυχία χωρίς να αναφέρομαι στο θεϊκό, στο υπέρτατο. Because it's been a big part of my life the last 23 years. Γιατί είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μου για τα τελευταία 23 χρόνια. And I have discovered the greatest friend that you could ever have. Και είναι ο σημαντικότερος φίλος που θα μπορούσαμε να έχουμε. Αυτό είναι κάτι που έχω ανακαλύψει. Never has an off mood. Ποτέ δεν έχει κακή διάθεση. But it's not like how I was taught at school. Δεν είναι έτσι όπως τον διδάχτηκα στο σχολείο. Or even what my parents said. Ή όπως μου τον περιέγραφαν οι γονείς μου. I've discovered something very different. Αντιλήφθηκα ή ανακάλυψα ότι είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Just like in the center of our consciousness we are that point. Έτσι ακριβώς όπως στο κέντρο της δικιάς μας συνειδητότητας είμαστε ένα σημείο. Well, this supreme being is a being too. Αυτό το υπέρτατο όν είναι και αυτό ένα όν. A point of divine light. Ένα σημείο θεϊκού φωτός. But has a very interesting personality. Που έχει μια πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα. Because the personality is that she wants to bring benefit. Το βασικό του χαρακτηριστικό ή το βασικό χαρακτηριστικό της είναι ότι θέλει να φέρει μόνο όφελος. Wants to bring benefit to me. Να φέρει όφελος σε μένα. But also wants to bring benefit to you. Αλλά θέλει να φέρει όφελος και σε εσάς και σε όλους τους άλλους. And there's three main things that everyone's looking for in life. Και τρία είναι τα βασικά πράγματα στοιχεία που ψάχνει κάποιος στη ζωή του. And I've already mentioned them this evening. Peace. Και ήδη τα ανέφερα σήμερα. Ήταν η γαλήνη, η αγάπη and happiness. Και η ευτυχία. Everyone is looking for the same things. Ο καθένας αναζητά αυτά τα τρία ίδια πράγματα. We might be doing it in different ways. Μπορεί να τα αναζητούν με διαφορετικό τρόπο. That's what we all want to experience. Αλλά αυτά είναι που θέλετε να βιώσετε. And this divine being και αυτό το θεϊκό όν is constantly peaceful, είναι σταθερά γαλήνιο, loving, με αγάπη, blissful. Και σε μακαριότητα. So what happens if I have a need for peace, love and happiness? Και τι συμβαίνει όταν έχω την ανάγκη για γαλήνη, ευτυχία και αγάπη?
And I tap into a being that's constantly full of peace, love and happiness. Και συντονίζομαι με ένα όν που σταθερά είναι σε αυτά τα αισθήματα. It's going to influence me. Αυτό θα με επηρεάσει. It's going to charge me up. Θα με φορτίσει. And this has been my experience for 23 years. Και αυτή είναι η εμπειρία μου αυτά τα 23 χρόνια. Believe me, before then I was really looking. Και πριν από αυτά, στα αλήθεια, έψαχνα. And when you start to get filled και να αρχίζεις να γεμίζεις by a being that's constant, από ένα όν το οποίο είναι σταθερό, you start to become more constant. Αρχίζεις και εσύ με τη σειρά σου να γίνεσαι πιο σταθερός. And your relationships in that external circle start to change. Και η σχέση σου τώρα με αυτόν τον εξωτερικό κύκλο αρχίζει και αλλάζουν. Because you start to be less needy. Γιατί γίνεσαι λιγότερο ζητιάνος ή ζήτουλας. You start to have less wants and desires. Αρχίζεις να έχεις λιγότερες επιθυμίες και απαιτήσεις. Because you're getting filled up from a source that's always full. Γιατί γεμίζεις από μια πηγή που είναι συνέχεια γεμάτη. Because when you really think about it, the real want of everyone is peace. Γιατί αν το καλοσκεφτείς, όλοι αυτό που ζητάνε είναι γαλήνη. And we know that because if we've made a mistake and it pricks our conscience. Και το γνωρίζουμε αυτό, ότι όταν κάνουμε ένα λάθος, αυτό σκίζει τη συνείδησή μας. We'd do anything to have our peace back again. Εκείνη τη στιγμή θα κάναμε τα πάντα για να αποκαταστήσουμε πάλι τη γαλήνη μας μέσα μας. Peace is like a natural state. Η γαλήνη είναι η φυσική μας κατάσταση. It's like the calm after the storm. Είναι σαν την ηρεμία, την ηνεμία μετά την καταιγίδα. It's totally non-violent. Είναι εντελώς μια μη βίαιη κατάσταση. So the real want of everyone on the planet is peace. Έτσι αυτό που στα αλήθεια κατά βάθος ζητούν όλοι είναι γαλήνη. The need of everyone is love. Η ανάγκη όλων είναι... The need of everyone is love. Sorry? The need. Η ανάγκη. So this was... Love. Ναι. Yeah. Η ανάγκη όλων είναι η αγάπη. So everyone wants peace. Everyone needs love. Όλοι θέλουν γαλήνη. Όλοι χρειάζονται αγάπη. And everyone desires happiness. Και όλοι επιθυμούν την ευτυχία. But when we start to realize that those come from inside, αλλά όταν αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι όλα αυτά έρχονται από μέσα, in and up, από μέσα και πάνω, that connection is going to fill us. Αυτή η σύνδεση είναι που μας γεμίζει with what we need. Με αυτό που χρειαζόμαστε. At the current time, most of us are going directly out to others. Επί του παρόντος όλοι τρέχουμε προς τα έξω για να τα πάρουμε αυτά. So we're missing two sides of that triangle. Έτσι χάνουμε τις δύο πλευρές αυτού του τριγώνου. In, μέσα, up, connection, πάνω, σύνδεση, then out. Και μετά έξω. So I go into my inner circle. Έτσι μπαίνω μέσα εντός του κύκλου μου. I make that connection. I fill myself with really good energy. Γεμίζω με αυτήν την ενέργεια. And then I share it with the world. Και μετά τη μοιράζομαι με τον υπόλοιπο κόσμο. With those around me. Με όλους αυτούς που είναι γύρω μου. So I realize I have to be at peace with myself. Έτσι συνειδητοποίησα ότι χρειάζεται να είμαι σε γαλήνη με τον εαυτό μου. I need the confidence that I'm loved by that highest one. Χρειάζομαι αυτήν την σιγουριά ότι είμαι αγαπημένος από αυτήν την υπέρτατη οντότητα. We all are. Ότι όλοι μας είμαστε αγαπημένοι αυτής της οντότητας. And the aim is to live in harmony with happiness. Και ο σκοπός είναι να ζήσουμε σε αρμονία με ευτυχία. So the desire of everyone is to live in harmony with happiness. Έτσι η επιθυμία όλων είναι να ζήσουν με αρμονία με τους υπόλοιπους σε ευτυχία. But if you haven't touched your own peace, αλλά αν δεν έχεις αγγίξει την εσωτερική σου γαλήνη, and if you don't feel confident from having that love and support, και δεν νιώσεις αυτή την αυτοπεποίθηση που χαρίζει αυτό το νιώσιμο ότι είσαι αγαπημένος από αυτή την πηγή, it's quite difficult to live in harmony with happiness. Είναι πολύ δύσκολο να ζήσεις εναρμονισμένος μέσα και ευτυχισμένος. So first in, έτσι πρώτα μέσα, then up, μετά πάνω,
and then out. και μετά έξω. So that's the next slide. God is the source of all that's good. Ο Θεός είναι η πηγή όλων των καλών. So what do you need to receive? Έτσι τι χρειάζομαι να λάβω? In your situation, what is it that you need? What do you need support in? Έτσι στην κατάσταση την οποία έχεις επιλέξει, σε τι χρειάζεσαι υποστήριξη? And what do you need to give? Και τι είναι αυτό που χρειάζεται να δώσεις? In your situation, what do you need to give? Στην κατάσταση αυτή που επιλέξατε, τι είναι αυτό που εσύ χρειάζεται να δώσεις? But you're not alone. Δεν είσαι μόνος σου. You can take the strength. Μπορείς να λάβεις αυτή τη δύναμη. You can take the power. Μπορείς να πάρεις αυτή την ισχύ. You can fill yourself with what you need. Μπορείς να γεμίσεις με αυτό το οποίο χρειάζεσαι. And then it's easy to give. Και μετά είναι εύκολο να δώσεις. If we rely just on ourselves, it's not so easy. Αν εξαρτώμαστε μόνο από τον εαυτό μας ή βασιζόμαστε μόνο στον εαυτό μας, δεν είναι εύκολο. This is my experience for 23 years. Αυτή είναι η εμπειρία μου αυτά τα χρόνια. I'm very grateful for that experience. Και νιώθω ευγνωμοσύνη για αυτήν την εμπειρία. And to have that feeling of walking through life. Και να υπάρχει αυτή η αίσθηση περπατώντας μέσα στη ζωή. And you are supported by a being who's not influenced by anything in this world. Και ότι στηρίζεσαι από ένα όν το οποίο είναι ανεπηρέαστο από οτιδήποτε συμβαίνει στον κόσμο. It's truly empowering. Είναι στα αλήθεια ενδυναμωτικό. And makes you feel content and happy. Και σε κάνει να νιώθεις ικανοποίηση στη ζωή. So this is the 7th step. Και έτσι αυτό είναι το 7ο βήμα. And the last. Thank you. Σας ευχαριστώ. I haven't left much time for questions because we have to finish soon, don't we? Αν θέλετε ερωτήσεις. So we just have a couple of questions if there's any, and then we'll have some αν υπάρχουν κάποιες meditation. ερωτήσεις και μετά ας καθίσουμε για διαλογισμό. Why people used to see with the negative? For example, this white page, why you see just the point and not the white? Γιατί οι άνθρωποι πάνε και εστιάζονται απευθείας σε αυτή την κουκίδα τη μαύρη, στη λευκή τη σελίδα εύκολα? It's a very good question. I think it's the default position for most. Είναι η συνηθισμένη κατάσταση για τους περισσότερους. There's a lot of negative energy in the world. Υπάρχει αρκετή αρνητική ενέργεια στον κόσμο. And we're picking it up. Και αυτήν την συλλαμβάνουμε. And we're acting it out. Και δρούμε μέσα από αυτήν πάλι. But more than that, it's like, in a way, the soul is like a battery. Και πιο πολύ μπορούμε να δούμε την ψυχή ως μπαταρία. And the batteries become flat. Και η μπαταρία εκφορτίζεται, αποφορτίζεται. So in order to not continue to see the negative, έτσι, για να μπορείς να συνεχίζεις να εστιάζεσαι στο θετικό, we have to recharge our battery. Χρειάζεται να επαναφορτίζεις την μπαταρία. My understanding and experience is και η κατανόηση και η εμπειρία μου είναι that the only way you can really charge the battery ο μόνος τρόπος που μπορείς να επαναφορτίσεις αυτήν την εσωτερική μπαταρία is from a source that's outside this, is not contaminated. Είναι από μια πηγή η οποία δεν έχει μολυνθεί από όλη αυτή την εξωτερική πραγματικότητα. Yeah. So we can get some things from other people, but they're all contaminated too. Μπορούμε να πάρουμε πράγματα από τους άλλους ανθρώπους, αλλά και οι ίδιοι έχουν ενέργεια που έχει μολυνθεί από την αρνητικότητα. But that supreme being is completely pure. Αλλά το υπέρτατο όν είναι εντελώς αγνό, καθαρό. The battery's never lost any energy. Η μπαταρία του δεν έχει χάσει ποτέ ενέργεια. So it's like supercharging yourself. Είναι σαν να υπερφορτίζεις τον εαυτό σου. And I think this is where, you know, the mistake about that being has become polluted. We've polluted that being. We've projected onto that being something that they're completely not.
Και το λυπηρό στην όλη κατάσταση είναι ότι έχουμε μολύνει την εικόνα μας για αυτό το «ον». Because humans have wanted to use control to put people down. Γιατί οι άνθρωποι τον χρησιμοποίησαν αυτό το «ον» για να φέρουν τους άλλους σε χαμηλότερη κατάσταση, να τους υποδουλώσουν. We've depicted that being in a way that isn't at all. That being is completely compassionate, completely benevolent, completely loving. Αλλά αυτό το «ον» είναι εντελώς το αντίθετο. Είναι εντελώς συμπονετικό «ον», θετικό, με αγάπη, εκπέμπει αγάπη. And our physical parents create the costume that we wear, our body. Και ενώ οι φυσικοί μας γονείς δημιούργησαν το φυσικό μας σώμα, το υλικό μας αυτό σώμα. But the divine being is the parent of the soul. Αλλά το θεϊκό «ον» είναι ο γονέας της ψυχής. Our true parent, and he just wants to help us. Ένας αληθινός γονέας που θέλει να μας βοηθήσει. And he knows that we're all depleted. Και γνωρίζει πολύ καλά ότι δεν έχουμε εξαντληθεί. So he wants us to connect and fill ourselves. Και θέλει να συνδεθούμε μαζί με αυτό το «ον» για να γεμίσουμε. That's the time period we're in now. Και αυτή είναι η χρονική περίοδος στην οποία διανύουμε αυτής της επαναφόρτισης. Hope that's answered your question. Any other question? So are you okay to go back inside that inner circle, your own inner circle? Έτσι θέλετε να επιστρέψουμε στον εσωτερικό μας αυτόν κύκλο. Because you can use this as a practice. You know, just take a minute. You can be at work. You can just sit down quietly somewhere, be at home, and just bring your attention from that external back inside. Και μπορείτε να το κάνετε αυτό σαν άσκηση όπου και αν είστε, στο χώρο εργασίας σας, για 1 λεπτό, και να επιστρέφετε κάθε φορά την προσοχή σας, τη συνειδητότητά σας μέσα σε αυτόν τον εσωτερικό σας κύκλο. So again, I bring my attention to those 2 circles. Έτσι φέρνω ξανά την προσοχή μου σε αυτούς τους 2 κύκλους. The inner circle. Τον εσωτερικό κύκλο. And the outer circle of life. Και τον εξωτερικό κύκλο της ζωής μου. 2 separate worlds. 2 ξεχωριστοί κόσμοι. The outer circle of my life. Ο εξωτερικός κύκλος της ζωής μου. Filled with people. Γεμάτος με ανθρώπους. Position. Θέσεις, ρόλους. Places. Μέρη. Possessions. Κτήματα. And that inner world. Και ο εσωτερικός μου κόσμος. Of thoughts and feelings. Των σκέψεων και των αισθημάτων μου. And I take myself to the center of that inner circle. Και φέρνω τον εαυτό μου στο κέντρο αυτού του εσωτερικού κύκλου. I am the point at the center of that inner circle. Είμαι ένα σημείο στο κέντρο αυτού του κύκλου. And all around me there's space. Και γύρω μου παντού υπάρχει χώρος. And I create a thought for myself. Και δημιουργώ μια σκέψη για τον εαυτό μου. A thought that comes from that inner point. Μια σκέψη που αναδύεται από το εσωτερικό σημείο. And that thought is, I am lovely. Και η σκέψη αυτή είναι, είμαι αγαπητός. Not lovely because of anything in that outer circle. Δεν είμαι αγαπητός εξαιτίας κάποιου πράγματος που βρίσκεται έξω από αυτόν τον κύκλο. But simply because I exist. Αλλά απλά και μόνο επειδή υπάρχω. I am lovely. Είμαι αγαπητός. I'm a being of light. Είμαι ένα όν φωτός. A being of peace. Ένα όν γαλήνης. And I'm lovely.
και είμαι άξιος αγάπης ή αγαπητός. I accept myself, Αποδέχομαι τον εαυτό μου that I'm lovely, ως αγαπητό. I'm a beautiful being, Είμαι ένα όμορφο, sparkling with peace. ακτινοβολό γαλήνη. This is my true nature. Αυτή είναι η αληθινή μου φύση. I start to love myself as I truly am. Αρχίζω να αγαπώ τον εαυτό μου για αυτό που στα αλήθεια είναι. A beautiful and lovely being of peace. Ένα αξιαγάπητο, όμορφο, γαλήνιο όν. And my happiness is that I'm discovering who I truly am. Και η ευτυχία μου βρίσκεται σε αυτή την ανακάλυψη του ποιος πραγματικά είμαι. I'm becoming happy because I'm becoming empowered. Και όσο ευτυχώ, τόσο πιο πολύ ενδυναμώνομαι. I take my mind beyond this world. Φέρνω το νου μου πέρα από αυτό το κόσμο, τη διάσταση, And connect with that being. και συνδέομαι με αυτό το όν, The supreme being το υπέρτατο όν, who has always loved me, που από πάντα με αγαπούσε, even though I didn't know. ακόμη και όταν δεν το ήξερα. That being has always been my parent, Αυτό το όν ήταν πάντα ο Wants to γονέας be. μου wants to be my friend, και θα ήθελε να είναι ο φίλος μου. wants to support me in life, Θα ήθελε να με στηρίζει στην ζωή μου. is always available, Είναι πάντα διαθέσιμος. is waiting for me to connect, Περιμένει τη δικιά μου σύνδεση to give me power, για να μου χαρίσει δύναμη, to share peace with me, να μοιραστεί τη γαλήνη του, to give me hope, να μου δώσει ελπίδα, to make me happy. να με κάνει ευτυχισμένο. And as my inner circle Και αυτός ο εσωτερικός μου κύκλος becomes filled with goodness, γεμίζει με καλοσύνη, becomes empowered, ενδυναμώνεται. my life on the external circle Αρχίζει η ζωή μου στον εξωτερικό κύκλο naturally starts to change. με φυσικό τρόπο να αλλάζει. So I focus on myself Και έτσι εστιάζομαι στον εαυτό μου and my connection with this higher being, εστιάζομαι σε αυτήν την σύνδεση με το υπέρτατο όν and just spread that feeling of light και δημιουργώ ή παραδίνομαι σε αυτή την αίσθηση της αναλαφρότητας and loveliness into my life. και αγάπης και τα φέρνω στη ζωή μου. So every so often I take time Έτσι συχνά δίνω το χρόνο μου to become back inside να επιστρέψω εντός μου, and be with myself να επιστρέψω και να είμαι με τον εαυτό μου and create beautiful experiences και να δημιουργώ όμορφες εσωτερικές εμπειρίες through connection with the divine. μέσα από αυτήν την σύνδεση με το θεϊκό It's always available. που είναι πάντα εκεί διαθέσιμο. I just need to come back Απλά χρειάζεται εγώ να επιστρέψω inside. μέσα μου. So I hope that by working with a situation that's personal to you, the whole thing became more meaningful to you. So now you,
Ελπίζω ότι αυτή η εστίαση σε κάτι το οποίο έρχεται από τη ζωή σας, η κατάσταση αυτή την οποία επιλέξατε, σας το κάνει πιο κατανοητό όλο αυτό. So now you have to go practice. Και τώρα χρειάζεται να βγείτε και να εξασκηθείτε πάνω σε αυτό που πήρατε. And if you're not successful the first time, no worries. You'll get another chance. Και αν δεν το πετύχετε με την πρώτη, πάντα υπάρχουν ευκαιρίες. But every little step that you improve is a victory. Και κάθε μικρό βήμα το οποίο πετυχαίνετε είναι μια νίκη. When you're about to say something and you decided not to, that's a victory. Όταν είσαι έτοιμος εκεί να πεις και να αντιδράσεις σε κάτι και αποφασίσεις να μην το κάνεις, τότε αυτό είναι μια νίκη. When that old feeling comes and you change it to something else, that's a victory. Όταν έρχεται ένα παλιό συναίσθημα και το αλλάζεις μέσα σου σε κάτι άλλο, καλύτερο, τότε αυτό είναι μια νίκη. And don't forget, when you transform, και μην ξεχνάς ότι όταν εσύ μεταμορφώνεσαι, that energy is going out into the world to help create a better world. Η ενέργεια βγαίνει από μέσα προς τον έξω κόσμο και βοηθάει στο να αλλάξει ο κόσμος. So the change we bring on a personal level is having a big effect. Έτσι, αλλάζοντας σε προσωπικό επίπεδο, αυτό έχει μεγαλύτερη επίδραση στο εξωτερικό. Good luck on your journey. Καλό ταξίδι.